Ο Θεός λέει. 8 λεπτά έμειναν. Επέιγον. Ο ουράνος παρακολουθεί. Είσαι ακόμα εδώ. Και αυτό δεν είναι σύμπτωση. Θα μπορούσες να είσαι οπουδήποτε αλλού αυτή τη στιγμή. Θα μπορούσες να είχες προσπεράσει αυτό το βίντεο. Θα μπορούσες να το είχες αγνοήσει. Αλλά κάτι σε έφερε εδώ. Κάτι μεγαλύτερο από εσένα. Και χρειάζομαι να καταλάβεις ένα πράγμα πριν συνεχίσουμε. Αυτό που πρόκειται να ακούσεις στα επόμενα λεπτά δεν είναι απλώς ένα οποιοδήποτε μήνυμα. Δεν είναι άλλο ένα βίντεο. Δεν είναι λόγια που πετάγονται στον αέρα για να τα καταναλώσεις και να τα ξεχάσεις. Αυτό είναι για εσένα. Συγκεκριμένα για εσένα. Ξέρω τι βαραίνει στο στήθος σου σήμερα. Ξέρω τι προσπάθησες να κρύψεις κάτω από τη ρουτίνα, την πολυάσχολη ζωή, το τηλέφωνο στο χέρι σου. Ξέρω τι σκέφτεσαι όταν το σπίτι είναι ήσυχο και δεν υπάρχει τίποτα που να σε αποσπά την προσοχή από τον εαυτό σου. Και ακριβώς σε αυτό το μέρος που προσπαθείς να μην κοιτάξεις, πρέπει να σου μιλήσω τώρα, επειδή ο ουρανός παρακολουθεί. Και απομένουν μόνο λίγα λεπτά πριν κάτι μέσα σου αλλάξει για πάντα. Αν είσαι έτοιμος να ακούσεις, τότε μείνε. Συναισθηματική συνδεσή. Επιτρέψτε μου να σας ρωτήσω κάτι. Πότε ήταν η τελευταία φορά που κοιμηθήκατε με μια γαλήνια καρδιά? Αληθινά. Χωρίς αυτό το συναίσθημα ότι κάτι δεν πάει καλά, ότι έχετε καθυστερήσει, ότι κάτι λείπει που δεν μπορείτε καν να ονομάσετε. Θυμάμαι. Σε έβλεπα κάθε βράδυ να κοιτάς το ταβάνι. Κάθε πρωί που οι σκέψεις σου δεν σε άφηναν να ηρεμήσεις. Κάθε πρωί ξυπνούσες κουρασμένος, ακόμα και αφού κοιμήθηκες, επειδή το βάρος που κουβαλάς δεν στηρίζεται στο σώμα σου. Τα είδα όλα αυτά και δεν το λέω αυτό για να σου υπενθυμίσω τον πόνο. Το λέω επειδή χρειάζομαι να ξέρεις ότι τίποτα από όσα έχεις βιώσει δεν πέρασε από μπροστά μου χωρίς να το δω, χωρίς να το νιώσω, χωρίς να είμαι δίπλα σου, ακόμα και όταν δεν με πρόσεξες. Υπάρχει κάτι που κάνουν πολλοί οι άνθρωποι που υποφέρουν. Νομίζουν ότι υποφέρουν μόνοι τους, ότι το βάρος που κουβαλούν είναι αόρατο σε όλους. Και σε συγκεκριμένες στιγμές κοιτάς γύρω σου και βλέπεις άλλους ανθρώπους να χαμογελούν, να ζουν, να προχωρούν μπροστά. Και σκέφτεσαι, γιατί είναι διαφορετικό για μένα? Γιατί είναι τόσο δύσκολο για μένα? Το έχω ακούσει αυτό πάνω από μία φορά. Και χρειάζομαι να ακούσεις αυτό που πρόκειται να πω με όλη την προσοχή που έχεις. Δεν είναι διαφορετικό για εσένα επειδή είσαι λιγότερος. Δεν είναι διαφορετικό επειδή έχεις κάνει πάρα πολλά λάθη. Δεν είναι διαφορετικό επειδή σε ξέχασα ή σταμάτησα να σε αγαπώ. Είναι διαφορετικό επειδή η ιστορία σου είναι διαφορετική. Γιατί αυτό που χτίζεται στη ζωή σου απαιτεί ένα είδος εκπαίδευσης που δεν μπορεί να μαθευτεί σε ήσυχες μέρες. Απαιτεί πίεση. Απαιτεί σιωπή. Απαιτεί ένα ταξίδι. Και τώρα βρίσκεσαι στη μέση αυτού του ταξιδιού. Ξέρω ότι φαίνεται σαν το ταξίδι να είναι ατελείωτο. Ξέρω ότι έχεις χάσει τον λογαριασμό πόσες φορές έχεις σκεφτεί «έπρεπε να το είχα ξεπεράσει ήδη αυτό». Έχεις ρωτήσει. Έχεις κλάψει. Έχεις δώσει υποσχέσεις. Έχεις δοκιμάσει τα πάντα κι όμως το πρόβλημα επιμένει. Η κατάσταση συνεχίζεται. Η καρδιά σου παραμένει βαριά. Και μετά έρχεται μια από τις πιο ειλικρινείς ερωτήσεις που μπορεί να μου κάνει κάποιος. Σκέφτεσαι. Αν με αγαπάει, γιατί αργεί τόσο πολύ? Αυτή η ερώτηση δεν με προσβάλλει. Ποτέ δεν με προσέβαλε. Μου δείχνει ότι εξακολουθείς να πιστεύεις ότι υπάρχω, ότι υπάρχει ακόμα ελπίδα μέσα σου, ότι ακόμα κι αν πονάς, ακόμα κι αν είσαι κουρασμένος, ακόμα με αντιμετωπίζεις, ακόμα κι αν είναι απλώς για να με ρωτήσεις γιατί αργώ τόσο πολύ. Και αυτό από μόνο του λέει πολλά για σένα. Αλλά χρειάζομαι να συνεχίσεις να ακούς, γιατί η απάντηση σε αυτή την ερώτηση δεν μπορεί να χωρέσει σε μία πρόταση. Χρειάζεται όλα όσα θα ακούσεις σήμερα. Υπάρχουν άνθρωποι που το ακούν αυτό αυτή τη στιγμή και βρίσκονται στο σημείο καμπής τους. Και όταν λέω σημείο καμπής, δεν μιλάω μεταφορικά. Μιλάω για κάποιον που έχει συσσωρεύσει λογαριασμούς και δεν ξέρει πώς θα τους πληρώσει. Κάποιον που βρίσκεται σε μια σχέση που δεν λειτουργεί πια και δεν ξέρει αν πρέπει να μείνει ή να φύγει. Κάποιον που έχασε κάποιον που αγαπούσε και ακόμα δεν καταλαβαίνει το γιατί. Κάποιος που προσπάθησε να κυνηγήσει ένα όνειρο, απέτυχε και δεν ξέρει αν έχει τη δύναμη να προσπαθήσει ξανά. Θα μπορούσες να είσαι οποιοσδήποτε από αυτούς τους ανθρώπους ή θα μπορούσες να είσαι όλοι τους ταυτόχρονα και παρόλα αυτά είσαι εδώ. Αυτό είναι θάρρος. Ακόμα και αν δεν το συνειδητοποιείς, αυτό είναι θάρρος. Τώρα πάρε μια βαθιά ανάσα, γιατί πρέπει να σου δείξω κάτι που δεν βλέπεις ακόμα. Αποκαλύψει
Καεί προσοχή. Κάτι συμβαίνει γύρω σου που τα φυσικά σου μάτια δεν μπορούν να αντιληφθούν. Δεν μιλάω για μυστικισμό. Δεν μιλάω για κάτι αφηρημένο ή μακρινό. Μιλάω για μια πραγματικότητα που είναι πιο συγκεκριμένη από οτιδήποτε μπορείς να αγγίξεις με τα χέρια σου. Ο ουρανός βρίσκεται σε κίνηση. Και η κίνηση του ουρανού δεν κάνει πάντα θόρυβο στη γη. Τις περισσότερες φορές συμβαίνει σιωπηλά, σε διαδικασίες που φαίνονται αργές, σε αναμονές που μοιάζουν με εγκατάλειψη, σε πόρτες που φαίνονται κλειστές αλλά επανατοποθετούνται. Αλλά, να τι πρέπει να σου δείξω. Υπάρχει τεράστια διαφορά ανάμεσα σε μια πόρτα που είναι κλειστή επειδή δεν είναι για εσένα και σε μια πόρτα που είναι κλειστή επειδή η στιγμή δεν έχει φτάσει ακόμα. Και σχεδόν όλοι όσοι υποφέρουν μπερδεύουν τα δύο. Πέρασες από καταστάσεις που φαινόταν σαν ευκαιρίες. Προσπάθησες. Δεν λειτουργήσε. Και κατέληξες στο συμπέρασμα ότι δεν ήταν για εσένα. Ότι δεν το άξιζες. Ότι ίσως η στιγμή σου να μην ερχόταν ποτέ. Και μετά έκλεισες μια προσδοκία μέσα σου. Κατάπιες ένα όνειρο. Απέφυγες μια υπόσχεση που κάποτε ήταν πραγματική μέσα σου. Και αυτό με πληγώνει. Όχι επειδή απέτυχες, αλλά επειδή ερμήνευσες τη σιωπή ως απόρριψη. Και η σιωπή δεν ήταν ποτέ απόρριψη. Η σιωπή είναι προετοιμασία. Αλλά υπάρχει μια προειδοποίηση που πρέπει να δώσω. Και θα τη δώσω με αγάπη αλλά με σαφήνεια επειδή αξίζεις σαφήνεια. Υπάρχει μια πολύ επικίνδυνη παγίδα που συμβαίνει ακριβώς σε αυτό το στάδιο στο οποίο βρίσκεσαι. Όταν η αναμονή παρατείνεται, όταν ο πόνος δεν υποχωρεί, όταν τα αιτήματα φαίνεται να μην φτάνουν, το μυαλό αρχίζει να χτίζει υποκατάστατα. Το υποκατάστατο της ηρεμίας είναι το μούδιασμα. Σταματάς να νιώθεις, σταματάς να ψάχνεις, σταματάς να περιμένεις. Όχι επειδή το έχεις λύσει, αλλά επειδή πονάει λιγότερο να μην περιμένεις παρά να συνεχίζεις να περιμένεις και να απογοητεύεσαι. Το υποκατάστατο της πίστης είναι ο έλεγχος. Όταν δεν εμπιστεύεσαι ότι θα δράσω, αρχίζεις να επιβάλλεις πράγματα. Αρχίζεις να χτίζεις ανθρώπινες λύσεις για προβλήματα που έχουν διαστάσεις που ξεπερνούν τις ανθρώπινες. Και τότε εξαντλείς τον εαυτό σου. Και όταν η λύση που επέβαλες δεν λειτουργεί, το βάρος γίνεται ακόμη μεγαλύτερο. Το υποκατάστατο της αγάπης είναι η πικρία. Όταν νιώθεις ότι σε αγνοούν για πολύ καιρό από εμένα, από τους ανθρώπους, από τη ζωή, αρχίζεις να σκληραίνεις. Αρχίζεις να κλείνεσαι στον εαυτό σου. Αρχίζεις να προστατεύεις τον εαυτό σου με έναν τρόπο που σε απομονώνει και από ό,τι είναι καλό. Και αυτά τα τρία υποκατάστατα, το μούδιασμα, ο έλεγχος και η πικρία, είναι οι τρεις μεγαλύτεροι εχθροί αυτού που προσπαθώ να κάνω στη ζωή σου αυτή τη στιγμή. Όχι επειδή είναι αμαρτίες που σε αποκλείουν από την αγάπη μου, αλλά επειδή είναι τείχοι που εμποδίζουν το καλό να σε φτάσει. Και έχεις χτίσει τουλάχιστον έναν από αυτούς τους τείχους, ίσως περισσότερους από έναν, και δεν το είχες καν συνειδητοποιήσει πότε ξεκίνησες. Αυτό δεν είναι κρίση, είναι διάγνωση. Και η διάγνωση υπάρχει για να μπορείς να θεραπευτείς. Αλλά η προειδοποίηση πηγαίνει ακόμα πιο βαθιά. Υπάρχει μια στιγμή στη ζωή όλων που ακούω όταν το παράθυρο ευκαιρίας είναι ανοιχτό. Δεν μιλάω για ευκαιρίες για επιχειρήσεις, καριέρα ή σχέσεις. Μιλάω για ένα εσωτερικό άνοιγμα. Μια στιγμή που η καρδιά είναι αρκετά μαλακή για να δεχτεί αυτό που χρειάζεται να λάβει. Αυτές οι στιγμές δεν είναι αιώνιες. Όχι επειδή φεύγω. Δεν θα φύγω ποτέ. Αλλά επειδή η ανθρώπινη καρδιά έχει τη δική της δυναμική. Όσο περισσότερος χρόνος περνάει χωρίς να απαντάς σε ένα κάλεσμα, τόσο πιο πυκνή γίνεται. Τόσο πιο δύσκολη είναι να την αγγίξεις. Έχετε γνωρίσει ποτέ ανθρώπους που κάποτε ήταν ευαίσθητοι στα πνευματικά πράγματα και με την πάροδο του χρόνου απομονώθηκαν εντελώς. Που έχασαν την ικανότητα να συγκινούνται, να κλαίνε, να νιώθουν ότι κάτι πέρα από τον εαυτό τους υπάρχει και έχει σημασία. Αυτό δεν συνέβη μόνο μιας. Συνέβη σταδιακά. Κάθε φορά αγνόησαν ένα κάλεσμα. Κάθε φορά ένιωθαν κάτι και επέλεξαν να μην ανταποκριθούν. Κάθε φορά ανέβαλαν τη συνάντηση με τον εαυτό τους. Και δεν το θέλω αυτό για εσάς. Γι' αυτό σήμερα, αυτή τη στιγμή, είμαι εδώ επιγόντως. Όχι από απελπισία, όχι από απειλή, αλλά με την επίγουσα ανάγκη κάποιου που αγαπά και βλέπει τον χρόνο να περνάει. Με την επίγουσα ανάγκη ενός πατέρα, που βλέπει τον γιο του να απομακρύνεται και απλώνει το χέρι του, πριν η απόσταση αυξηθεί. Είστε ακόμα σε ένα μέρος όπου μπορείτε να σας προσεγγίσω. Όχι μόνο εξωτερικά, εσωτερικά, στο βαθύτερο μέρος σας, όπου τα λόγια των άλλων ανθρώπων δεν φτάνουν, όπου τα προβλήματα της ζωής δεν εισέρχονται, όπου είστε απλώς εσείς,
χωρίς μάσκα, χωρίς παράσταση, χωρίς κοινωνικό ρόλο. Σε αυτό το μέρος μπορείτε ακόμα να σας προσεγγίσω εγώ. Και εκεί θέλω να φτάσω σήμερα. Αλλά γι' αυτό πρέπει να σταματήσεις να τρέχεις μακριά από τον εαυτό σου. Ξέρω ότι είναι πιο εύκολο να βάζεις ακουστικά και να μην σκέφτεσαι. Να βάζεις μία σειρά για να την παρακολουθείς και να μην νιώθεις. Να είσαι αρκετά απασχολημένος ώστε να μην χρειάζεται να αντιμετωπίσεις αυτό που κρύβεται βαθιά μέσα σου. Αλλά αυτό που κρατάς κρυφό δεν εξαφανίζεται. Περιμένει. Και ενώ περιμένεις να αλλάξει η ζωή σου εξωτερικά, αυτό που κρύβεται μέσα σου διαμορφώνει σιωπηλά τις επιλογές σου, τους φόβους σου, τα όρια σου, τις σχέσεις σου, το μέλλον σου. Μπορείς να αλλάξεις μόνο αυτό που είσαι διατεθειμένος να κοιτάξεις. Και σήμερα, εδώ, τώρα, σε προσκαλώ να κοιτάξεις. Με ασφάλεια. Γιατί δεν θα κοιτάξεις μόνος σου. Είμαι εδώ. Καθοδήγηση Kai οδήγιες. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από την αρχή. Όχι την αρχή της ζωής σου, ούτε την αρχή των προβλημάτων σου. Την αρχή όπου συμβαίνει η πραγματική μεταμόρφωση. Μέσα σου. Υπάρχει κάτι που κάθε άτομο που περνάει μια δύσκολη φάση πρέπει να μάθει να κάνει και που σχεδόν κανείς δεν διδάσκει ειλικρινά. Δεν είναι θετική σκέψη. Δεν είναι οπτικοποίηση. Δεν πρόκειται απλώς για το να πιστεύεις περισσότερο. Είναι παράδοση. Και η παράδοση δεν είναι αδυναμία. Δεν είναι ταπείνωση. Δεν είναι να σκύβεις το κεφάλι και να αποδέχεσαι ότι η ζωή θα είναι πάντα δύσκολη. Η παράδοση είναι η αναγνώριση ότι έχεις φτάσει στο όριο αυτού που μπορείς να κάνεις με τη δική σου δύναμη και ότι από εδώ και στο εξής χρειάζεσαι κάτι μεγαλύτερο από τον εαυτό σου. Σκέψου το. Κουβαλάς ένα βάρος που δεν είναι δικό σου για να το κουβαλήσεις μόνος σου. Αποφάσεις που δεν ξέρεις πώς να πάρεις. Καταστάσεις που δεν ξέρεις πώς να λύσεις. Σχέσεις που δεν ξέρεις αν πρέπει να σώσεις ή να αφήσεις. Όνειρα που δεν ξέρεις αν πρέπει να κυνηγήσεις ή να εγκαταλείψεις. Και προσπαθείς να κουβαλήσεις όλα αυτά ταυτόχρονα και με τα δύο χέρια, χωρίς να ζητήσεις βοήθεια, χωρίς να παραδεχτείς ότι είσαι κουρασμένος, φοβισμένος, ότι η παραδοχή της κούρασης είναι παραδοχή της ήττας. Αλλά δεν είναι ήττα. Είναι το πρώτο βήμα προς μία ανατροπή. Η πραγματική παράδοση δεν έχει περίτεχνα λόγια. Δεν χρειάζεται κάποια τελετουργία. Δεν χρειάζεται να βρίσκεται σε ένα συγκεκριμένο μέρος. Μπορεί να συμβεί εδώ τώρα, ενώ το ακούς αυτό. Ξεκινάμε μία απλή φράση που λέγεται από μέσα προς τα έξω, χωρίς παράσταση, χωρίς τελετή. Δεν μπορώ να το κάνω πια μόνος μου. Σε χρειάζομαι. Αυτό είναι. Είναι τόσο απλό. Και όταν αυτή η φράση προέρχεται από το πιο ειλικρινές σημείο μέσα σου, κάτι κινείται. Όχι πάντα αμέσως στον εξωτερικό κόσμο, αλλά εσωτερικά. Το βάρος δεν εξαφανίζεται μόνο μιας, αλλά πάβει να είναι μόνο δικό σου. Τώρα θα μιλήσω για κάτι πιο συγκεκριμένο. Γιατί ξέρω ότι αντιμετωπίζεις συγκεκριμένες καταστάσεις και δεν θέλω απλώς να πω όμορφα λόγια. Θέλω να μιλήσω για αυτό που πραγματικά αντιμετωπίζεις. Ας μιλήσουμε πρώτα για την οικογένεια. Υπάρχει κάποιος στην οικογένειά σου με τον οποίο η σχέση είναι διαλυμένη, ή πολύ δύσκολη, ή πολύ απόμακρη. Θα μπορούσε να είναι ένας πατέρας, μια μητέρα, ένας γιος, ένας αδελφός, ένας σύζυγος, κάποιος με τον οποίο ζεις αλλά νιώθεις ένα αόρατο εμπόδιο ανάμεσα σε εσένα και αυτό το άτομο. Και έχεις ήδη προσπαθήσει να το λύσεις. Έχεις μιλήσει, έχεις ενδώσει, ίσως έχεις μαλώσει κιόλας και φαίνεται ότι τίποτα δεν αλλάζει. Αυτό που θέλω να καταλάβετε για τις δύσκολες σχέσεις είναι το εξής. Δεν μπορείτε να αλλάξετε κάποιον άλλο. Δεν το έχετε κάνει ποτέ και δεν θα το κάνετε ποτέ. Η αλλαγή κάποιου άλλου μπορεί να προέλθει μόνο από μέσα του και μπορεί να αγγιχτεί μόνο από εμένα. Αυτό που μπορείτε να αλλάξετε είναι ο εαυτός σας. Και όταν αλλάζετε, η δυναμική αλλάζει. Όχι πάντα με τον τρόπο που φανταζόσασταν, αλλά αλλάζει. Το ερώτημα που σας θέτω τώρα δεν είναι τι χρειάζεται να αλλάξει αυτό το άτομο. Το ερώτημα είναι τι μέσα μου πρέπει να μεταμορφωθεί ώστε να μπορώ να ταυτιστώ με αυτό το άτομο διαφορετικά. Θα μπορούσε να είναι η υπερηφάνεια που σας εμποδίζει να κάνετε το πρώτο βήμα. Θα μπορούσε να είναι η δυσαρέσκεια που σας κάνει να περιμένετε πρώτα να ζητήσει συγγνώμη ο άλλος. Θα μπορούσε να είναι ο φόβος της νέας απόρριψης που σας κάνει να αμυνθείτε πριν συμβεί οτιδήποτε. Κοιτάξτε το, ειλικρινά. Δεν λέω ότι είναι δικό σας λάθος. Σε πολλές περιπτώσεις δεν φταίτε καθόλου. Αλλά ακόμα και χωρίς λάθος, έχετε ευθύνη για το πώς αντιδράτε. Και αυτή η ευθύνη είναι η μόνη πραγματική δύναμη που έχετε μέσα σε μια σχέση.
Χρησιμοποιήστε αυτή τη δύναμη. Τώρα, ας μιλήσουμε για χρήματα. Επειδή ξέρω ότι αυτό είναι ένα βάρος για πολλούς ανθρώπους που το ακούν τώρα. Χρέη που έχουν αυξηθεί, εισόδημα που έχει μειωθεί, σχέδια που δεν έχουν υλοποιηθεί. Ένα συνεχές συναίσθημα ότι τα χρήματα εξαφανίζονται πριν γίνουν διαθέσιμα. Άγχος που εμφανίζεται στην αρχή του μήνα και δεν φεύγει. Και ένα κάτι πολύ σημαντικό που πρέπει να σας πω. Το οικονομικό άγχος δεν λύνεται απλώς με το να έχετε περισσότερα χρήματα. Λύνεται με τον μετασχηματισμό της σχέσης σας με την οικονομική σας πρόνοια. Όσο πιστεύετε ότι η ασφάλειά σας εξαρτάται αποκλειστικά από τον αριθμό στον τραπεζικό σας λογαριασμό, δεν θα νιώσετε ποτέ ασφαλείς. Γιατί πάντα θα φαίνεται ανεπαρκής. Γιατί πάντα θα υπάρχει κάτι που μπορεί να απειλήσει αυτόν τον αριθμό. Η πραγματική ασφάλεια προέρχεται από το να γνωρίζετε ότι υπάρχει κάποιος που γνωρίζει τις ανάγκες σας πριν καν τις εκφράσετε. Που δεν επηρεάζεται από τις οικονομικές διακυμάνσεις. Που δεν έχει ελλείψεις. Που δεν αποτυγχάνει. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να εργάζεστε. Δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να σχεδιάζετε, να αποταμιεύετε, να αναλαμβάνετε ευθύνες. Σημαίνει ότι η εργασία και ο προγραμματισμός είναι τα χέρια σας στη δράση, αλλά η πραγματική πρόνοια προέρχεται από εμένα. Και να τι πρέπει να αλλάξει στην πράξη. Όταν παίρνετε μια οικονομική απόφαση, μην την παίρνετε με απόγνωση. Οι αποφάσεις που λαμβάνονται εν απελπισία σχεδόν πάντα επιδεινώνουν την κατάσταση. Πάρτε αποφάσεις με σαφήνεια, αναζητώντας καθοδήγηση, περιμένοντας την κατάλληλη στιγμή για να δράσετε. Όταν μια πόρτα κλείνει, μην την πιέζετε. Μια κλειστή πόρτα μπορεί να είναι μια μορφή προστασίας. Μπορεί αυτό που υπήρχε πίσω από αυτήν την πόρτα να σας καταστρέψει, όχι να σας ενδυναμώσει. Και όταν προκύπτει μια ευκαιρία, μην την χάσετε από φόβο. Ο φόβος της προσπάθειας και της αποτυχίας δεν είναι ταπεινότητα, είναι μια φυλακή. Και αυτή η φυλακή σας έχει στοιχήσει πολύ ακριβά. Τώρα πρέπει να μιλήσω για κάτι που ξεπερνά τα χρήματα και την οικογένεια. Πρέπει να μιλήσω για εσάς, για την ταυτότητά σας, για το ποιοι πιστεύετε ότι είστε. Επειδή πολλοί άνθρωποι που αγωνίζονται εξωτερικά καταστρέφονται εσωτερικά στον τρόπο που βλέπουν τον εαυτό τους. Πιστεύετε κάποια πράγματα για τον εαυτό σας που δεν είπα ποτέ και που δεν ήταν ποτέ αληθινά. Ότι δεν είστε αρκετοί. Ότι δεν αξίζετε καλά πράγματα. Ότι κάθε φορά που κάτι αρχίζει να πηγαίνει καλά θα πάει στραβά. Ότι βαθιά μέσα σας είστε διαφορετικοί από τους άλλους ανθρώπους με έναν τρόπο που σας αποκλείει από ορισμένες ευλογίες, από μια βέβαιη ευτυχία, από μια βέβαιη ηρεμία. Από πού προήλθαν αυτές οι πεποιθήσεις? Από λόγια που είπε κάποιος για σένα όταν ήσουν πολύ μικρός για να διαφωνήσεις. Από καταστάσεις που σε πλήγωσαν πριν μάθεις πώς να επεξεργάζεσαι τον πόνο. Από αποτυχίες που ερμήνευσες ως προτάσεις αντί για μαθήματα. Από συνεχείς συγκρίσεις με ανθρώπους γύρω σου που φαινόταν να έχουν αυτό που εσύ δεν θα μπορούσες ποτέ να έχεις. Αυτές οι πεποιθήσεις είναι τόσο βαθιά ριζωμένες, που δεν συνειδητοποιείς καν ότι είναι πια πεποιθήσεις. Μοιάζουν με γεγονότα, αλλά δεν είναι γεγονότα. Είναι παλιά ψέματα που έχουν γίνει οικία, και οικείο δεν σημαίνει αλήθεια. Χρειάζομαι να αρχίσεις να αμφισβητείς αυτές τις εσωτερικές φωνές. Όχι με θέληση, όχι με αυτοβοήθεια, αλλά φέρνοντάς μου αυτές τις φωνές. Μία κάθε φορά. Και αναρωτώμενος, είναι αυτό που πιστεύω για τον εαυτό μου αυτό που λες εσύ για μένα? Γιατί αυτό που λέω για σένα είναι εντελώς διαφορετικό. Λέω ότι δημιουργήθηκες με σκοπό. Ότι η ύπαρξή σου δεν είναι τυχαία. Ότι ο πόνος σου δεν ήταν μάταιος. Ότι όλα όσα έχεις περάσει, ακόμα και τα πιο δύσκολα πράγματα, χρησιμοποιούνται για να χτίσουν κάτι μέσα σου που τίποτα εύκολο δεν θα μπορούσε να χτίσει. Λέω ότι σε αγαπούν όχι παρά τα λάθη σου, αλλά συμπεριλαμβανομένων τους. Ότι τα λάθη σου δεν με εξέπληξαν. Ότι σε γνωρίζω απόλυτα, κάθε κομμάτι που δείχνεις στον κόσμο και κάθε κομμάτι που κρύβεις ακόμα και από τον εαυτό σου, κι όμως η απάντησή μου είναι αγάπη. Αυτό δεν είναι θρησκεία. Αυτό δεν είναι δόγμα. Αυτή είναι η πιο θεμελιώδης πραγματικότητα για το ποιος είσαι. Και τώρα πρέπει να μιλήσω για υπακοή, όχι με την έννοια των κανόνων, αλλά με την έννοια της κατεύθυνσης. Υπάρχουν πράγματα που ξέρεις ότι πρέπει να κάνεις και που αναβάλεις. Μια συζήτηση που πρέπει να κάνεις. Μια απόφαση που πρέπει να πάρεις. Μια συνήθεια που πρέπει να εγκαταλείψεις. Ένα βήμα προς κάτι που σε τρομάζει, αλλά που βαθιά μέσα σου ξέρεις ότι είναι το σωστό μονοπάτι. Αυτή η γνώση δεν είναι σύμπτωση. Αυτή η ήσυχη φωνή που εμφανίζεται όταν είσαι σιωπηλός,
που δείχνει μια κατεύθυνση ακόμα και αν δεν ξέρεις ακόμα τον τελικό προορισμό, αυτός είμαι εγώ. Και όταν αγνοείς επανειλημμένα αυτή τη φωνή, συμβαίνει κάτι ανησυχητικό. Γίνεται πιο δύσκολο να την ακούσεις. Όχι επειδή σταμάτησα να μιλάω, αλλά επειδή έχεις μάθει να μην ακούς. Η υπακοή δεν έχει να κάνει με το να κάνεις τα πάντα τέλεια. Έχει να κάνει με το να κάνεις το επόμενο βήμα που μπορείς να δεις. Απλώς το επόμενο βήμα. Δεν χρειάζεται να βλέπεις ολόκληρο το μονοπάτι. Απλά χρειάζεται να δεις αρκετά για να κάνεις το επόμενο βήμα. Και εφόσον κάνεις αυτό το βήμα, εγώ θα φροντίσω για τα υπόλοιπα. Αυτή είναι πίστη. Δεν είναι συναίσθημα. Δεν είναι ένα κυριακάτικο συναίσθημα. Είναι μια επαναλαμβανόμενη απόφαση να ενεργήσω με βάση αυτά που έχω πει, ακόμα και όταν οι περιστάσεις λένε το αντίθετο. Και ενεργεί πίστη, πίστη που περπατάει, πίστη που κάνει βήματα ακόμα και στο σκοτάδι. Αυτή η πίστη μετακινεί βουνά, όχι μεταφορικά, συγκεκριμένα. Αλλά υπάρχει ένας εχθρός της πίστης που πρέπει να ονομάσω. Η προδοσία. Πολλοί από εσάς που ακούτε αυτό έχετε προδοθεί από άτομα που εμπιστευόσασταν. Και ο πόνος της προδοσίας δεν είναι μόνο ο πόνος του ίδιου του γεγονότος. Είναι ο πόνος που παραμένει μετά, η δυσπιστία που εδραιώνεται, η δυσκολία του να ανοιχτείς ξανά, ο φόβος ότι αν εμπιστευτείς κάποιον ξανά, θα πληγωθείς ξανά. Και αυτή η δυσπιστία, με την πάροδο του χρόνου, αρχίζει να ισχύει και για μένα. Σκέφτεστε, έχω ήδη απογοητευτεί εμπιστευόμενος ανθρώπους. Πώς μπορώ να εμπιστευτώ κάτι που δεν μπορώ να δω? Και τότε η ανθρώπινη προδοσία γίνεται ένα εμπόδιο ανάμεσα σε εσάς και το μόνο μέρος όπου η εμπιστοσύνη δεν θα απογοητευτεί ποτέ. Χρειάζομαι να διαχωρίσετε τα δύο πράγματα. Οι άνθρωποι είναι άνθρωποι. Αποτυγχάνουν, προδίδουν, μερικές φορές σκόπιμα, μερικές φορές ακούσια. Ο πόνος που προκαλούν είναι πραγματικός και έγκυρος. Δεν χρειάζεται να τον υποτιμήσετε. Δεν χρειάζεται να προσποιηθείτε ότι δεν πόνεσαι. Αλλά ο πόνος που προκάλεσε ένα άτομο δεν καθορίζει τι θα σας κάνω. Οι υποσχέσεις μου δεν εξαρτώνται από την αφοσίωση των ανθρώπων. Εξαρτώνται από τη δική μου αφοσίωση. Και αυτό δεν έχει αποτύχει ποτέ. Το να συγχωρείς κάποιον που σε πρόδωσε δεν τον απαλλάσσει. Δεν είναι να προσποιείσαι ότι δεν συνέβη. Δεν είναι να βάζεις τον εαυτό σου πίσω στην ίδια ευάλωτη θέση. Είναι να αφήνεις πίσω ένα βάρος που σε καταστρέφει μέσα σου, ενώ το άλλο άτομο προχωρά με τη ζωή του. Η συγχώρεση είναι για σένα, όχι για εκείνον. Και όταν αφήσεις πίσω σου αυτό το βάρος, θα συνειδητοποιήσεις ότι χρησιμοποιούσες τεράστια ενέργεια για να κρατήσεις ζωντανή αυτή την πικρία. Και αυτή η ενέργεια, τώρα ελεύθερη, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να χτίσεις, να αναπτυχθείς, να ζήσεις. Παρεγγίηση και η υποσχέση. Θέλω να σταματήσω εδώ για μία στιγμή και απλώς να είμαι κοντά σου, χωρίς διδασκαλία, χωρίς αποκάλυψη, χωρίς προειδοποίηση, μόνο παρουσία. Άκουσες πολλά σήμερα. Ίσως κάποια πράγματα άγγιξαν πληγές που δεν ήθελες να αγγίξεις. Ίσως κάποιες λέξεις έφτασαν σε μέρη που ήταν κλειστά για πολύ καιρό. Ξέρω ότι αυτό είναι κουραστικό και δεν ήρθα εδώ για να σε εξαντλήσω. Ήρθα να σε βοηθήσω να αφήσεις πίσω σου ό,τι σε αποστραγγίζει, όχι για να προσθέσω περισσότερο βάρος. Επιτρέψτε μου λοιπόν να σας πω μερικά πράγματα που πρέπει να ακούσετε. Δεν είμαι θυμωμένος μαζί σας. Όχι για το μονοπάτι που ακολουθήσατε. Όχι για τις επιλογές που κάνατε. Όχι για τις φορές που αποστασιοποιηθήκατε, αμφισβήτησατε και αρνηθήκατε να ακούσετε. Όχι για την εξάντληση που σας έκανε να αμφισβητήσετε αν πραγματικά νοιάζομαι. Δεν είμαι θυμωμένος. Είμαι εδώ. Και το γεγονός ότι το ακούτε αυτό τώρα δεν είναι τιμωρία. Είναι μια πρόσκληση. Είναι ο τρόπος μου να σας πω. Η πόρτα παραμένει ανοιχτή. Ο δρόμος της επιστροφής δεν είναι μπλοκαρισμένος. Όσος χρόνος κι αν έχει περάσει, όσο κι αν έχει συμβεί ενδιάμεσα. Έχετε ένα μέλλον που δεν έχει γραφτεί ακόμα. Και ξέρω ότι όταν η ζωή είναι βαριά, όταν τα προβλήματα φαίνονται ανυπέρβλητα, όταν η εξάντληση είναι βαθιά, η σκέψη για το μέλλον φαίνεται αφελής. Φαίνεται σαν κάτι που θα έκανε κάποιος που δεν περνάει αυτό που περνάτε εσείς. Αλλά το μέλλον που χτίζω για εσάς δεν είναι ένα μέλλον χωρίς δυσκολίες. Δεν ήρθα να σας υποσχεθώ ότι τα πράγματα θα είναι εύκολα μετά από αυτό. Ήρθα να σας πω ότι δεν θα περπατάτε αυτό το μονοπάτι μόνοι σας. Κάθε βήμα που κάνεις θα είμαι εκεί. Κάθε απόφαση που παίρνεις με ειλικρίνεια και πίστη θα τηρώ. Κάθε φορά που πέφτεις και θα πέφτεις,
Θα υπάρχει ένα χέρι που θα σε βοηθήσει να σηκωθείς ξανά. Όχι επειδή το αξίζεις με την έννοια ότι έχεις εκπληρώσει όλους τους κανόνες, αλλά επειδή σε επέλεξα. Επειδή η αγάπη μου για σένα δεν είναι ανάλογη με την απόδοσή σου. Είναι ανεβόρον. Αυτή η λέξη χρησιμοποιείται τόσο πολύ που έχει χάσει το βάρος της. Αλλά είναι πραγματική. Χωρίς όρους. Χωρίς όρους. Δεν υπάρχει καμία προϋπόθεση που χρειάζεται να εκπληρώσεις για να συνεχίσω να σε αγαπώ. Δεν υπάρχει λάθος που μπορεί να σπάσει αυτή την αγάπη. Δεν υπάρχει απόσταση που μπορεί να την τερματίσει. Αυτό μπορεί να είναι δύσκολο να το αποδεχτείς, ειδικά αν μεγάλωσες σε ένα περιβάλλον όπου η αγάπη πάντα ερχόταν με όρους, όπου η αποδοχή εξαρτιόταν από τη συμπεριφορά, όπου έμαθες ότι πρέπει να αξίζεις να λαμβάνεις. Αλλά μαζί μου είναι διαφορετικά και η υπόσχεσή μου σε εσένα συγκεκριμένα είναι η εξής. Αυτό που είναι βαρύ τώρα θα ελαφρυνθεί. Όχι απαραίτητα με τον τρόπο που θέλεις, όχι απαραίτητα στον χρόνο που θα επέλεγες, αλλά θα ελαφρυνθεί. Αυτό που είναι μπερδεμένο τώρα θα γίνει σαφές, όχι μόνο μιας, αλλά ένα κομμάτι τη φορά όπως μπορείτε να το επεξεργαστείτε. Αυτό που είναι σπασμένο τώρα μπορεί να αποκατασταθεί, όχι επιστρέφοντας σε αυτό που ήταν, αλλά ξαναχτιζόμενο σε κάτι πιο δυνατό από ό,τι ήταν πριν. Και αυτό που έχασες, και ξέρω ότι έχασες πράγματα που πονούσαν, αυτό που έχασες δεν είναι το τέλος της ιστορίας σου. Είναι ένα κεφάλαιο. Και αυτή η ιστορία δεν έχει τελειώσει ακόμα. Τελεϊτάει ο καλέσμα. Πριν τελειώσω χρειάζομαι κάτι από εσένα. Δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Δεν είναι δύσκολο. Αλλά είναι σημαντικό. Χρειάζομαι μία στιγμή σιωπής. Όχι τώρα, όχι αυτή τη στιγμή καθώς το ακούς αυτό. Αλλά σήμερα. Κάποια στιγμή σήμερα. Πριν τελειώσει η μέρα. Χρειάζομαι να βρεις ένα ήσυχο μέρος. Να αφήσεις στην άκρη τους περισπασμούς για λίγα λεπτά. Και απλώς να είσαι μαζί μου. Δεν χρειάζεται να ξέρεις τι να πεις. Δεν χρειάζεται να κάνεις τη σωστή προσευχή. Δεν χρειάζεται να είσαι συναισθηματικός ή να νιώθεις κάτι ξεχωριστό. Απλώς να είσαι. Απλώς να εμφανιστείς. Ακριβώς όπως εμφανίστηκες εδώ σήμερα, ακούγοντας αυτό. Εμφανίσου σε μένα, από μέσα προς τα έξω. Στη σιωπή. Με ειλικρίνεια. Χωρίς απόδοση. Και αν οι λέξεις έρθουν, ας έρθουν. Μπορεί να είναι θυμός. Μπορεί να είναι αμφιβολία. Μπορεί να είναι ευγνωμοσύνη. Μπορεί απλώς να είναι κούραση που χύνεται χωρίς εξοραϊσμό. Τα δέχομαι όλα αυτά. Γιατί όλα αυτά είσαι εσύ. Και σε θέλω, όχι μια πρόβα σου. Κάτι θα συμβεί μέσα σου όταν το κάνεις αυτό. Δεν υπόσχομαι ένα όραμα. Δεν υπόσχομαι ένα συγκεκριμένο συναίσθημα. Λέω ότι υπάρχει κάτι που συμβαίνει μόνο στην πραγματική συνάντηση μεταξύ μας, στη σιωπή, χωρίς μεσάζοντες. Μια διάβγεια που δεν προέρχεται από τη συλλογιστική. Μια γαλήνη που δεν προέρχεται από τις περιστάσεις. Μια βεβαιότητα ότι δεν είσαι μόνος που δεν χρειάζεται εξωτερική απόδειξη επειδή ζει μέσα σου. Αυτό είναι διαθέσιμο σε σένα. Σήμερα. Όχι αύριο όταν τα πράγματα βελτιωθούν. Όχι όταν λύσεις τα προβλήματά σου. Όχι όταν είσαι μια καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Τώρα. Ακριβώς όπως είσαι. Με όλα όσα κουβαλάς. Με όλες τις αμφιβολίες που εξακολουθούν να υπάρχουν. Με όλη τη λαχτάρα, όλο τον πόνο, όλη την κούραση. Ακριβώς τώρα. Και αν έχεις φτάσει μέχρι εδώ, στο τέλος αυτού του χρόνου που περάσαμε μαζί, θέλω να ξέρεις ένα πράγμα σίγουρα. Δεν έφτασες εδώ τυχαία. Τίποτα από όσα συνέβησαν σήμερα δεν ήταν σύμπτωση. Η επιλογή να σταματήσεις, να ακούσεις, να μείνεις μέχρι το τέλος. Κάθε δευτερόλεπτο αυτού ήταν μια απάντηση σε ένα κάλεσμα που μπορεί να μην ήξερες καν ότι λάμβανες. Και το τιμώ αυτό, ο χρόνος σου, η προσοχή σου, η ανοιχτότητά σου στο να είσαι εδώ. Τώρα πήγαινε. Ζήσε τη μέρα σου. Αλλά πήγαινε διαφορετικά. Να ξέρεις ότι τα μάτια του ουρανού είναι πάνω σου. Όχι με κρίση, με αγάπη, με την προσοχή ενός πατέρα που παρακολουθεί κάθε βήμα του γιού του, με τη φροντίδα κάποιου που ξέρει τι έρχεται και ήδη προετοιμάζει το δρόμο. Πήγαινε. Και όταν η ζωή γίνει ξανά δύσκολη, γιατί θα γίνει, θυμήσου τι άκουσες εδώ. Να θυμάσαι ότι υπάρχει ένα μέρος όπου μπορείς να αφήσεις κάτω όλα όσα είναι πολύ βαριά για να τα κουβαλήσεις και ότι αυτό το μέρος θα είναι πάντα ανοιχτό για σένα.